Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Φωτάκης Νικόλαος και έχω την ιδιαίτερη χαρά και τιμή να έχω δίπλα μου τον σπουδαίο και πολύπερο αθλητή Θάνο Μαρούλη, ο οποίος αγωνίζεται με τη φανέλα του Νοπέρ Εθήμνου για πολλοστή φορά στην καριέρα του. Μαζί του θα σχολιάσουμε διάφορα πράγματα, όπως τους μακροπρόθεσμους και βραχυπρόθεσμους στόχους του, τους στόχους της ομάδας για τη νέα αγωνιστική σεζόν, αλλά και διάφορες ιδιαίτερες στιγμές της πολύπερης καριέρας του σχετικά με το πέρασμά του στον Ολυμπιακό, στον Παναθηναϊκό, αλλά και σε πολλές άλλες ομάδες της πρώτης εθνικής κατηγορίας της Volley League. Καλησπέρα Θάνο. Καλησπέρα Νίκο, σε ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση και εύχομαι καλή αθλητική σεζόν να ευχηθώ σε όλες τις ομάδες της πόλης μας, με υγεία και μακριά από τραυματισμούς. Να είσαι καλά, το ευχόμαστε αυτό πάνω απ' όλα, γιατί ο αθλητισμός πάνω απ' όλα πρέπει να δείχνει το ανθρώπινο του πρόσωπο σε όλα τα επίπεδα. Καλό μήνα. Σε κάποιον ή κάποια που δεν ασχολείται τόσο πολύ με το άθλημα της πετοσφαίρισης, πώς θα το παρουσίαζες? Ποιες είναι οι κυριότερες διαφορές της πετοσφαίρισης με τα υπόλοιπα αθλήματα και κατά τη γνώμη σου ποια είναι εκείνα τα χαρακτηριστικά τα οποία κάνει το άθλημα αυτό να ξεχωρίζει ή και να διαφέρει από τα υπόλοιπα? Εντάξει, το βόλεϊ, το κύριο χαρακτηριστικό του είναι ότι αρχικά είναι ένα ομαδικό άθλημα, έτσι, αλλά σε σχέση και με τα υπόλοιπα ομαδικά αθλήματα είναι το πλέον ομαδικό άθλημα. Και αυτό το στηρίζουμε στο γεγονός ότι είναι το μόνο ομαδικό άθλημα το οποίο, ένα βασικό χαρακτηριστικό του δηλαδή που το ξεχωρίζει, δεν μπορείς να πιάσεις την μπάλα. Άρα λοιπόν δεν μπορείς να παγώσεις τον χρόνο. Άρα λοιπόν δεν έχεις χρόνο πολύ να σκεφτείς. Θέλει πάρα πολύ γρήγορη σκέψη, θέλει πάρα πολύ γρήγορη αντίδραση. Ως σε ένα παράδειγμα, μπορώ να σας πω ότι στο ποδόσφαιρο μπορεί ένας παίκτης να πάρει την μπάλα από την άμυνα, να την κρατήσει και να βάλει γκολ. Δηλαδή υπάρχει πολλή ατομική ενέργεια. Στο μπάσκετ το ίδιο. Ασφαλώς στηρίζεται σε ένα ομαδικό παιχνίδι και σε κάποια συστήματα, αλλά οι παίκτες κρατάνε την μπάλα. Δηλαδή μπορεί να έχουν χρόνο να σκεφτούν. Στο βόλεϊ δεν υπάρχει αυτό. Χρειάζεται η απόλυτη συνεργασία, η απόλυτη επικοινωνία. Το μόνο στοιχείο που μπορούμε να πούμε ότι είναι μια ατομική ενέργεια στο βόλεϊ είναι η έναρξη μιας φάσης, δηλαδή το σέρβις. Από εκεί και πέρα το παιχνίδι παίζεται ομαδικά, με πάρα πολλά συστήματα τα οποία δυστυχώς δεν το γνωρίζει ο κόσμος. Επίσης είναι καλό για εμάς, ενώ ή πιο υγιές, ότι δεν υπάρχει σωματική επαφή με τον αντίπαλο, και αυτό εννοείται ότι είναι ένα όπλο σε εισαγωγικά για εμάς όσον αφορά την προσέλευση μικρών παιδιών, γιατί υπάρχει μια άλλου είδους ασφάλεια. Βέβαια, όπως όλα και σε όλα τα αθλήματα, οι τραυματισμοί είναι μέσα στο παιχνίδι, αλλά αυτό το ξεχωρίζει ώστε να προσεγγίσουμε πιο εύκολα μικρά παιδιά. Οπότε αυτό είναι το κύριο χαρακτηριστικό του βόλεϊ. Γι' αυτό και είναι δύσκολο άθλημα και γι' αυτό είναι πολύ δύσκολο να το μάθει κάποιος και πολύ εύκολα μπορεί να χάσεις κόσμο από το βόλεϊ, γιατί είναι ένα άθλημα το οποίο δεν μπορεί να το παίξεις μόνος σου. Μπάσκετ, θα πάρεις μια μπάλα, θα κάνεις σουτάκια μόνος σου. Ποδόσφαιρο, θα πάρεις μια μπάλα, θα την κλωτσίσεις, θα βάλεις γκολ. Στο βόλεϊ, το να παίζεις μόνος σου, λυπάμαι που το λέω αυτό, μπορεί να φανεί κάπως βαρετό για αυτό. Από ό,τι καταλαβαίνω, είναι πολύ ιδιαίτερη η απάντηση την οποία μας δίνεις σε αυτή την ερώτηση και να σου πω την αλήθεια, ούτε εγώ προσωπικά δεν τα είχα σκεφτεί όλα αυτά. Είναι περισσότερο, πώς να το πω, προπονητική η προσέγγιση και η αιτιολόγηση, ας πούμε, και όχι μόνο προπονητική, τακτική θα έλεγα. Είναι ένα άθλημα πάρα πολύ λεπτομέρειας, που χρειάζεται πάρα πολύ καλή βασική τεχνική, όπως ξαναείπα, άριστη συνεργασία, και είναι ένα άθλημα το οποίο στηρίζεται, όπως τα περισσότερα, αλλά ένα παραπάνω, στην ταχύτητα και στη δύναμη. Είναι ένα άθλημα ταχύτητας και δύναμης και πλέον το επίπεδο, δηλαδή το άθλημα εξελίσσεται πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια και δυστυχώς εμείς στην Ελλάδα, όπως τα περισσότερα πράγματα, τα ακολουθούμε λίγο σε δεύτερο χρόνο, αλλά πραγματικά το άθλημα, άμα το παρακολουθήσουμε σε ευρωπαϊκό και παγκόσμιο επίπεδο, είναι κάτι παραπάνω από εντυπωσιακό. Ωραία, ευχαριστούμε για όλα αυτά τα ενδιαφέροντα τα οποία μας είπες με αφορμή τη συγκεκριμένη ερώτηση. Τώρα θα ήθελα να σε ρωτήσω κάτι τελείως διαφορετικό σχετικά με την παραπάνω ερώτηση.
Είχες την ευκαιρία να ασχοληθείς με το εν λόγω άθλημα από πολύ νωρίς και από πολύ νεαρή ηλικία. Ξεκίνησες μάλιστα από τις ακαδημίες του ΟΠΕΡ Ερθύμνου από το 1997 έως και το 2000. Ποιες σκέψεις και ποια συναισθήματα σου προκαλεί η πολύχρονη αυτή παρουσία σου στα κορυφαία σαλόνια της ελληνικής πετοσφαίρισης? Και κατά δεύτερον, ποιες σκέψεις και ποια συναισθήματα σου προκαλεί το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή αγωνίζεσαι και πάλι στην ομάδα μέσα στην οποία ανδρώθηκες αθλητικά και πρωτοπαρουσιάστηκες ουσιαστικά στον χώρο της ελληνικής πετοσφαίρισης? Ναι, η πρώτη μου εμπειρία και επαφή με το άθλημα ήταν το 1997, όπου κάτι είδα και με τράβηξε το άθλημα και θέλω να το κρατήσουμε αυτό, γιατί θα επανέλθω αργότερα όσον αφορά τους στόχους που έχει αυτή τη στιγμή ο σύλλογος, ο οργανισμός του ΝΕΟΠΕΡ. Το 1997 λοιπόν, τότε και εγώ σαν μικρό παιδάκι, το βασικότερο μου κίνητρο ήταν, όπως τα περισσότερα παιδιά, όπου πάει ο φίλος μου. Έτσι ξεκινάει ένα παιδί. Οι μεγαλύτερες πιθανότητες είναι να ξεκινήσει ένα παιδί όπου πάει ο φίλος του. Έτσι λοιπόν και εγώ με την παρέα μου πήγαμε στον ΟΠΕΡ, αλλά είχαμε μπροστά μας τότε κάποιους θρύλους του παγκόσμιου βόλεϊ, την οποία είχαμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε στο Ρέθυμνο. Τότε, ας πούμε, το 1997 είχε έρθει για προετοιμασία στο Μελίνα Μερκούρι η εθνική ομάδα της Κούβας, με τον μεγάλο προπονητή, τον Χερέρα, ο οποίος αργότερα είχαμε την τιμή να τον έχουμε και προπονητή στον ΟΠΕΡ Ερθύμνου, έτσι. Οπότε ήρθε η εθνική ομάδα της Κούβας. Εμείς, σαν μικρά παιδιά, μας είχαν πάρει τότε οι προπονητές μας, ο Νεκτάριος ο Νικάκης, ο Λουκάς ο Λιξουριώτης που ήταν τότε στην ομάδα μας, η Δήμητρα Αλεξανδράκη που ήταν τότε, και πήγαμε στο γήπεδο και είδαμε λοιπόν κάτι πολύ μεγάλο, το οποίο σε αυτήν την ηλικία προφανώς και δεν μπορούσαμε να το αντιληφθούμε, αλλά αυτό μας τράβηξε. Είδαμε λοιπόν κάτι έξω από τα νερά και από τα πράγματα του Ρεθύμνου. Έτσι λοιπόν μείναμε. Αυτό λοιπόν μας έκανε να μείνουμε στο άθλημα και μας έδωσε το βασικό κίνητρο ότι αυτό είναι ένα άθλημα πολύ εντυπωσιακό, πολύ καλό και πάμε να το κάνουμε. Έφυγα το 2000 και συνέχισα την πορεία μου, γιατί δεν μιλάμε για καριέρα σε ηλικία 12 χρονών, στην Ιεράπετρα λόγω οικογενειακών θεμάτων, οπότε εκεί ουσιαστικά μπήκα στο αγωνιστικό κομμάτι στις αναπτυξιακές ηλικίες και από εκεί μετά το 2004 με την πολύ καλή δουλειά που έκανε ο κύριος Νικήτας Νικητάκης, προπονητής από το Ηράκλειο, ο οποίος τώρα είναι ομοσπονδιακός προπονητής, που ήταν και στα ξεκινήματά του, έκανα το πρώτο μου άλμα και πήρα την πρώτη μου μεταγραφή σε ηλικία 15 χρονών στην ομάδα του Μακεδονικού Θεσσαλονίκη τότε, στην Α2 εθνική κατηγορία. Οπότε εννοείται ότι αγάπησα το άθλημα στο Ρέθυμνο, έπαιξα και αγωνίστηκα και ξεκίνησα να το αντιλαμβάνομαι καλύτερα την τετραετία που αγωνίστηκα στην Ιεράπετρα, και ο συνδυασμός αυτών των δύο με έκανε, από την αρχή είπα ότι εγώ θέλω να γίνω αθλητής. Δεν ήξερα αν θα παίξω βόλεϊ, αλλά λέω ο αθλητισμός μου αρέσει. Μου περάσαν τα σωστά μηνύματα, είχα και εγώ ο ίδιος δημιούργησα το κίνητρο στον εαυτό μου και ήθελα να γίνω αθλητής. Είχα την εντύχη και την ευλογία να έχω σωστούς ανθρώπους δίπλα μου που με κράτησαν στο άθλημα και έκανα μια καριέρα στο βόλεϊ. Επέστρεψα συνειδητά πριν από 3 χρόνια στην πόλη του Ρεθύμνου, παρόλο που ήμουν σε μια ηλικία που μπορούσα να είχα 5-6 χρόνια καριέρας, ας πούμε, μπροστά μου, αλλά ήθελα να έρθω σε μια ηλικία που και είχα οριμάσει αρκετά, όχι τελείως, γιατί όσο ζούμε μαθαίνουμε, είχα κάνει όλα αυτά που είχα στο μυαλό μου και τα όνειρά μου σαν μικρό παιδί όταν έφευγα 15 χρονών από εδώ. Ό,τι στόχους είχα στο κεφάλι μου τους είχα πετύχει, μπορούσα να πετύχω κι άλλους, αλλά ένιωσα ότι είχε ολοκληρωθεί ο κύκλος μου έξω από την Κρήτη και ήθελα να επιστρέψω σε μια καλή ηλικία που θα μπορώ ακόμα να αγωνίζομαι, αλλά θα μπορώ σιγά σιγά να φέρω και το κομμάτι το προπονητικό για να το δουλέψω και εγώ, γιατί είμαι νέος προπονητής και φρέσκος, αλλά να έχω και τις αντοχές ακόμα να παίζω, ώστε ό,τι προσπαθώ να μεταδώσω στα παιδιά μέσα στην προπόνηση να μπορούν να το βλέπουν και στο πρόσωπό μου κυρίως, αλλά και από την ομάδα μας μέσα στο γήπεδο. Ωραία. Από ό,τι καταλαβαίνω λοιπόν, είχες τα κατάλληλα πρότυπα ουσιαστικά στο Ρέθυμνο
προκειμένου. Να σου κάνω μια παρένθεση. Εννοείται. Για να συμπληρώσω, ναι, επειδή δεν απάντησα ακριβώς αυτό που με ρώτησες. Δεν πειράζει. Εγώ Μας λοιπόν, έδωσες πολύ ωραία από 15 στοιχεία. χρόνια που έφυγα, είχα πει ότι ωραία, παίζω, δεν ξέρω πότε θα παίζω, μπορεί να παίζω μέχρι τα 35, μέχρι τα 40 και όταν σταματήσω το βόλεϊ θα γυρίσω στο ρέθμινο, γιατί θέλω ό,τι γνώση, ό,τι εμπειρία έχω από τη ζωή μου να έρθω να τη δώσω στον τόπο μου. Σίγουρα ήθελα να προσφέρω κάτι στον τόπο μου. Το εύκολο είναι να μην το κάνω εδώ και να το κάνω αλλού, γιατί έχω πάρα πολλές ανοιχτές πόρτες και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Εγώ όμως θέλω να δω τι μπορώ να κάνω πρώτα στον τόπο μου και να ξεκινήσω από εδώ. Αν θα φύγω αύριο μεθαύριο να κάνω καριέρα προπονητή ή οτιδήποτε, δεν το ξέρω. Αλλά αυτή τη στιγμή είμαι στον τόπο μου, τα δίνω όλα στον τόπο μου μέσω του συλλόγου και μαζί με την ομάδα. Και οπότε λοιπόν, ό,τι όνειρο είχα από μικρό παιδί, αυτή τη στιγμή είμαι στη διαδικασία και στη σωστή διαδρομή που πραγματοποιείται. Ωραία, είναι πολύ ωραίο αυτό το οποίο μας μοιράζεις και πολύ προσωπικό θα έλεγα, γιατί καλώς ή κακώς οι αθλητές και κάτι τέτοιο να σκέφτονται δεν το μοιράζονται πολύ εύκολα. Ολοκληρώνοντας σιγά σιγά το πρώτο κομμάτι της συνέντευξής μας, θα ήθελα να σε ρωτήσω άμα μπορούσες να μας κάνεις μια μικρή αναδρομή στο παρελθόν και να μας παρουσιάσεις συνοπτικά κάποιους από τους συλλόγους που έχεις αγωνιστεί ως σήμερα. Στο προηγούμενο στάδιο της ερώτησης, σαφώς και έχεις αναφέρει κάποιους συλλόγους από αυτούς, όπως τον ΟΠΕΡ Θύμνου, το Μακεδονικό, την Ιεράπετρα. Ποιους άλλους από τους συλλόγους θα ήθελες να αναφέρεις? Μετά το Μακεδονικό υπήρξε μια τριετία στην ομάδα της ΑΕΚ, με μια χρονιά ενδιάμεση δανεικός με υποσχετική που είχα αγωνιστεί στην Καλαμάτα για να πάρω παιχνίδια. Μετά ακολούθησε ο ΠΑΟΚ και μετά υπήρξε μια μεταγραφή η οποία έμελε να είναι πολύ κομβική για τη συνέχεια της καριέρας μου, δηλαδή ήταν αυτή που ουσιαστικά έκανε το κλικ ώστε να βγω στην επιφάνεια, γιατί η συμμετοχή μου μέχρι στιγμής στις ομάδες όντας πιτσιρικάς δεν ήταν πολύ μεγάλη και παράλληλα μέχρι το 2009 που μεταγράφηκα στη Λαμία, για αυτή την ομάδα αναφέρομαι, έπαιζα ταυτόχρονα για beach volley και ουσιαστικά τις μεγάλες διακρίσεις είχα κυρίως στο κομμάτι του beach volley μέσω των εθνικών ομάδων, με πανελλήνια πρωταθλήματα από την εθνική παιδών και εφήβων που ήμουνα συμπαίχτης με τον κολλητό μου και σύντεκνό μου και ρεθιμιώτη, τον Μανώλη το Χνάρη, που για μια τριετία παίρναμε όλα τα πανελλήνια πρωταθλήματα, είχαμε 7η πανευρωπαϊκή θέση μαζί, οπότε το μεγάλο μου κομμάτι ήταν στο beach volley και το χειμώνα, επειδή δεν υπήρχε δυνατότητα στο beach volley να προπονούμαστε μέσα στις εθνικές ομάδες, έπαιζα και volley, ήμουνα σε ομάδες όπως είπα πριν, ΑΕΚ, ΠΑΟΚ, Καλαμάτα. Το 2009 στη Λαμία λοιπόν βρήκα το παραθυράκι που με εμπιστεύτηκε ο τωρινός προπονητής του Παναθηναϊκού, ο Δημήτρης Ανδρεόπουλος, που ήταν τότε στη Λαμία, που έκανε ένα παιδομάζωμα με πιτσιρικάδες ταλέντα και κάναμε ένα μεγάλο μπαμ, μια πολύ δυνατή χρονιά με την ομάδα της Λαμίας το 2009-10, που ενώ ήμασταν μια ομάδα φαβορί για υποβιβασμό, τελικά τερματίσαμε τρίτη στο πρωτάθλημα παίζοντας ημιτελικό με τον Ολυμπιακό. Οπότε μια τριετία λοιπόν στη Λαμία, όπου εκεί έχτισα το όνομά μου και βγήκα στην επιφάνεια στο χώρο του ελληνικού βόλεϊ. Εκεί ήρθε και η πρώτη κλήση στην εθνική ομάδα και σε δεύτερο χρόνο μετά ήρθε η πρώτη μεγάλη μεταγραφή στην ομάδα του Ολυμπιακού. Δηλαδή είχα μπει στο κομμάτι ότι ωραία, όχι μόνο παίζω βόλεϊ, είμαι αθλητής, αλλά κάνω και πρωταθλητισμό. Γιατί ξέρεις, σε μια πορεία υπάρχουν κάποια σημεία κλειδιά, οπότε αυτό ήταν το δεύτερο σημείο κλειδί, όπου πάμε, είμαι επαγγελματίας αθλητής, ζω από αυτό, είναι η δουλειά μου, εννοείται το κάνω με όρεξη και το χόμπι μου, λοιπόν εκεί έχει γίνει 100% δουλειά, βιοπορίζομαι από αυτό και κοιτάζω μόνο ψηλά, δηλαδή στόχος μου είναι μόνο η κορυφή. Στη συνέχεια από τον Ολυμπιακό έκανα αυτό το επικίνδυνο άλμα, όπως λένε πάρα πολλοί, το οποίο εγώ το ονομάζω extreme sport, δηλαδή για τα δεδομένα της χώρας μας. Ναι, δυστυχώς, και μεταγράφηκα στον Παναθηναϊκό με τον Δημήτρη Ανδρεόπουλο και πάλι προπονητή, και μετά τον Παναθηναϊκό το 2017 ήταν το σημείο που ο Παναθηναϊκός μαστιζόταν από τα οικονομικά προβλήματα, δεν ξέραμε αν η ομάδα θα συμμετάσχει στο πρωτάθλημα. Εγώ ήμουν σε μια καλή ηλικία όπου έπρεπε να συνεχίσω να πρωταγωνιστώ σε μεγάλες ομάδες και μεταγράφηκα στο Φίνικα Σύρου, ο οποίος Φίνικας είναι μια πολύ δυνατή επαρχιακή ομάδα, πρωταγωνιστή τα τελευταία 15 χρόνια, και από εκεί και πέρα είπα ότι
είμαι καλυμμένος από την Ελλάδα και είμαι σε μια καλή ηλικία να δω τι μπορώ να κάνω πέρα από αυτή. Και ξεκίνησα να ψάχνω στο εξωτερικό. Αγωνίστηκα στη Γαλλία, στην Ελβετία, στο Ισραήλ, στην Κύπρο με σειρά, και μετά την Κύπρο είχε μπει στο μυαλό μου η συνειδητή απόφαση, όπως προείπα, ότι είναι ώρα, θέλω να επιστρέψω τώρα, είχα καλυφθεί, ήθελα ένα καινούριο κίνητρο και δεν υπάρχει μεγαλύτερο κίνητρο αυτή τη στιγμή για μένα που επέστρεψα και να προσφέρω στον τόπο μου. Είναι πολύ όμορφα όσα λες και μας μοιράζεις πραγματικά και δεν τα περίμενα μέσα από τις ερωτήσεις μας ότι θα προκύψουν. Εγώ πρωτού προχωρήσουμε θα ήθελα μόνο να τονίσω κάτι σαν προσωπικό σχόλιο, ότι βλέπω ότι κάθε σταθμό της καριέρας σου προσπάθησες να εκμεταλλευτείς μέσα εισαγωγικά όσο το δυνατόν. Ακριβώς αυτό, η σωστή λέξη, όσο το δυνατόν καλύτερα μπορούσες, προκειμένου και να πετύχεις προσωπικά αλλά και συλλογικά. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό και για μένα είναι σαν πρότυπο για ένα νέο αθλητή αλλά και για έναν άνθρωπο. Το πώς πρέπει να αντιμετωπίζει δηλαδή και το άθλημα σαν άθλημα, είτε είναι βόλεϊ, είτε είναι ποδόσφαιρο, είτε είναι μπάσκετ, αλλά και τη ζωή. Δηλαδή ξεκίνησες σαν από το τίποτα ουσιαστικά, με μια μικρή ομάδα σαν το Ρέθμνο που τότε άρχιζε να κάνει τα βήματά του. Ναι, είχε τις παραστάσεις από ξένους αθλητές, από ξένες ομάδες που είχαν τη δυνατότητα να προπονηθούν εδώ, αλλά συγκριτικά με άλλες ήταν πολύ μικρότεροι και σιγά σιγά έφτασες να αγωνίζεις στο εξωτερικό και στις κορυφαίες ομάδες του ελληνικού πρωταθλήματος. Ότι κάτι είδα, κάτι μου δόθηκε, το πήρα και το έκανα δικό μου, το έφερα στα μέτρα μου, και από εκεί και πέρα ό,τι έκανα για μένα είχε θετικό αντίκτυπο ως προς την κάθε ομάδα που αγωνιζόμουν. Ξαναλέω ότι το βόλεϊ είναι το πλέον ομαδικό άθλημα. Όποιος συμπεριφέρεται ή αγωνίζεται εγωιστικά βγαίνει εκτός ομάδας, δεν χωράνε εγωισμοί στο βόλεϊ. Σαφώς πάντα κάποιος έχει έναν παραπάνω ρόλο σε μια ομάδα και όλοι έχουν τον ρόλο τους, αλλά δεν μπορεί ένας παίχτης στο βόλεϊ να πάρει ένα παιχνίδι. Οπότε αν εξελισσόταν ο εαυτός μου, αυτομάτως εξελισσόταν η ομάδα. Αυτό είναι μια μικρή διαφορά σε σχέση με τα υπόλοιπα αθλήματα. Γιατί, ξαναλέω, δεν χωράνε ατομικές ενέργειες. Οπότε, σε όποια ομάδα αγωνιζόμουν πρώτα για αυτό που έλεγε η φανέλα πίσω, και πίσω έλεγε το όνομά μου. Μετά αγωνιζόμουν για αυτόν που ήταν δίπλα μου και μετά για αυτό που ήταν μπροστά μου. Δηλαδή, είτε αυτό λεγόταν Ολυμπιακός, είτε λεγόταν Παναθηναϊκός, είτε ΑΕΚ. Εμένα η ομάδα μου δεν ήταν ο Δάφνος Στεφανωμένος, δεν ήταν ο Δικέφαλος Αετός, δεν ήταν το Τριφύλι. Η ομάδα μου ήταν αυτός που είχα δίπλα μου. Και αυτός που ήταν παραδίπλα μου και παραδίπλα μου και παραδίπλα μου. Αυτό. Γιατί σε μια ομάδα ο ένας είναι δίπλα στον άλλον, δεν είναι ένας μπροστά και άλλος πίσω. Όλοι είναι δίπλα και είναι κύκλος. Στον κύκλο είναι όλη η ίση. Οπότε έτσι συμπεριφερόμουν πάντα, έτσι σκεφτόμουν. Και σαφώς μέσα σε αυτές τις ομάδες κάποιος είχε πιο ηγετικό ρόλο, κάποιος ήταν πιο νεαρός, έβλεπε, αλλά όλοι όμως παίρνανε δύναμη. Ο αθλητής παίρνει δύναμη από την ομάδα και η δύναμη της ομάδας είναι ο κάθε αθλητής ξεχωριστά. Αυτό θέλω να το κρατήσουμε και είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό και ωραίο μήνυμα και προς τα νέα παιδιά, αλλά και γενικά προς οποιονδήποτε ασχολείται με ομαδικά αθλήματα. Σε ευχαριστούμε και πάλι για όλα όσα μας λες. Πραγματικά δεν έχω να σχολιάσω κάτι παραπάνω. Το 2012 και πιο συγκεκριμένα 13 χρόνια πριν, ο Ολυμπιακός εντάσσει το δυναμικό του μέχρι και το 2015. Την αγωνιστική περίοδο 2012-2013 μεταξύ άλλων κατακτά στο εχώριο τρέπλ, φορώντας τα ερυθρόλευκα, δηλαδή το πρωτάθλημα, το κύπελο αλλά και το League Cup Ελλάδος. Πες μας 2 λόγια για το επίτευγμά σου αυτό, τι αισθάνεσαι 13 χρόνια μετά και τι σκέψεις σου προκαλεί όλο αυτό όταν αναπολύεις αυτές τις στιγμές της καριέρας σου. Ναι, είναι η χρονιά που, όπως είπαμε, ήταν κομβική και είπα στον εαυτό μου ότι είσαι επαγγελματίας, πρωταγωνιστής, κάνεις πρωταθλητισμό, όπου αν δεν πάρεις τίτλο έχεις αποτύχει εισαγωγικά, το οποίο δεν είναι κακό, και ο στόχος είναι ένας και είναι αδιαπραγμάτευτος. Ο Ολυμπιακός είχε το στόχο αυτό, καταφέραμε, ήταν μια μαγική χρονιά σε ένα επίπεδο πρωταθλήματος, το οποίο βέβαια είχε κάνει μια κοιλιά τότε. Μην ξεχνάμε ότι 2012 μιλάμε για χρόνια κρίσης από το 2009 και μετά, όπου κάποιοι επανήλθαν
πιο γρήγορα από κάποιους άλλους, αλλά υπήρχαν ακόμα δηλαδή μεγάλες ομάδες, τα μεγάλα κλαμπ όπως ήταν ο ΠΑΟΚ, ο Παναθηναϊκός, ακόμα είχαν δυσκολευτεί να ανακάμψουν. Ήταν μια ιδανική χρονιά, ήταν δηλαδή η πρώτη μου εικόνα του πρωταθλητισμού παρά ήταν ιδανική, και αυτό είχε ένα αρνητικό αντίκτυπο στο τέλος στην ομάδα, γιατί ο πρωταθλητισμός δεν έχει ιδανικές στιγμές, ο πρωταθλητισμός έχει κυρίως δύσκολες στιγμές. Ήταν μια χρονιά που κατακτήσαμε και τους 3 εγχώριους τίτλους. Έχει ένα ρομαντικό στοιχείο μέσα η όλη υπόθεση προσωπικά για μένα, γιατί ο πρώτος μου τίτλος ήταν το Κύπελλο Ελλάδος που κατέκτησα με τον Ολυμπιακό το Μάρτιο του 2013 στο Final Four που είχε γίνει στο Ρέθυμνο, στο Μελίνα Μερκούρι. Οπότε όλα ήταν σαν να λέμε κάρμα. Δηλαδή σύμπαν, κάρμα, δεν ξέρω πώς θα πες το, ήταν ιδανικά για να πω ότι αυτό που ζω, ναι, είναι το όνειρό μου και είναι όνειρο μέσα σε όνειρο, αν μπορούμε να το πούμε αυτό. Και ήταν μια ιδανική χρονιά που με μπούσταρε για τη συνέχεια, οπότε λοιπόν η πρώτη γεύση από τον πρωταθλητισμό ήταν ιδανική. Και σε όλη αυτή την πορεία, σε όλα αυτά τα 13 χρόνια, από εκεί και πέρα, μετά από αυτή τη χρονιά, ένιωσα τον πρωταθλητισμό. Κατάλαβα την έννοια του πρωταθλητισμού 2 χρόνια αργότερα, δηλαδή στην τρίτη μου χρονιά στον Ολυμπιακό, γιατί και την επόμενη κατακτήσαμε τον double, την τρίτη, το 14-15 δηλαδή, όπου έκανε ένα πολύ δυναμικό μπάσιμο η ομάδα του ΠΑΟΚ, που κατέκτησε τον double εκείνη τη χρονιά. Η ομάδα μας του Ολυμπιακού δεν είχε δεν είχε τη διάρκεια ουσιαστικά να συνεχίσει, δεν άφησε κάτι, απλά υπήρχε μια στασιμότητα. Ήμασταν πολύ προβλέψιμοι πλέον ως ομάδα και εμφανίστηκε ένας ΠΑΟΚ και ήρθαν κάποιες ήττες και μια κοιλιά σε αυτή την ομάδα που στήθηκε εκείνα τα 3 χρόνια. Και θυμάμαι πολύ χαρακτηριστικά, θα πω μια μίνι ιστορία, όταν αποκλειστήκαμε νωρίς από το Οκτώβριο μήνα με την ομάδα του Ολυμπιακού από την ομάδα της Κηφισιάς, η οποία η Κηφισιά είναι σταθερά στην Α1 χρόνια, είναι φωνέας των γιγάντων, ας πούμε, αν υπάρχει στο βόλεϊ είναι η Κηφισιά. Χάνουμε ένα μάτς από την Κηφισιά, αποκλειόμαστε από το Link Cup, μπαίνουμε στα αποδυτήρια, όπως καταλαβαίνεις υπήρχε ένας άλλος, ήταν εκνευρισμένος, αλλά στεναχωρημένος, κατηχιασμένος, και βλέπω το Λίμπερο, τον Γιώργο Στεφάνου, ο οποίος είναι ένας άνθρωπος που θα τον παρουσιάσω για ποιον δεν τον ξέρει, δηλαδή 250-300 συμμετοχές στην εθνική ομάδα, το κορυφαίο Λίμπερο στην Ελλάδα, εκ των κορυφαίων Λίμπερο, ναι, τα τελευταία 25 χρόνια, και μπαίνω μέσα και γελάει και μου λέει, του λέω Γιώργο, τι έγινε, γιατί γελάς? Μου λέει, τώρα θα καταλάβεις, μου λέει, τι είναι να παίζεις σε αυτές τις ομάδες. Την τρίτη μου χρονιά. Είναι από τις στιγμές, ξέρεις, που σου μένουν καρφωμένες στο μυαλό. Ήταν μια δύσκολη στιγμή και όντως αυτό το κουβαλάω μαζί μου και είναι οδηγός μου. Δηλαδή δεν είσαι πρωταθλητής όταν παίρνεις τίτλους. Πρωταθλητής είσαι όταν θέλεις να πάρεις τους τίτλους, όταν πιστεύουν όλοι θα πάρεις τον τίτλο και βλέπεις ότι δυσκολεύει ο δρόμος. Εκεί είναι που φαίνεται ο πραγματικός πρωταθλητής. Γιατί ένα πρωτάθλημα μπορεί να πάρουν όλοι. Αλλά μια διαρκή πορεία σε ομάδες πρωταθλητισμού το κάνουν πολύ λιγότεροι. Οκ. Όπως είπαμε και σε άλλο στάδιο της συνέντευξής μας, το καλοκαίρι του 2015 παίρνεις μια πολύ σημαντική και ρυψοκίνδυνη, δυστυχώς για τα ελληνικά δεδομένα θα έλεγα, στιγμή της καριέρας σου, να υπογράψεις τον αιώνιο αντίπαλο στον Παναθηναϊκό. Ως γνωστόν, ο Παναθηναϊκός Αθλητικός Όμιλος είναι ο μεγαλύτερος και πιο ιστορικός πολυαθλητικός οργανισμός της χώρας, μετρώντας μεταξύ άλλων εκατοντάδες αθλητικά τμήματα, τόσο για αρτιμελείς όσο και για αθλητές με αναπηρία. Πώς είναι να αγωνίζεσαι σε ένα τόσο ιστορικό σύλλογο, ο οποίος έχει ανεπανάληπτες εγχώριες και διεθνείς διακρίσεις, καταμετρώντας και 816 τίτλους σε όλα τα σπορ έως και σήμερα? Και αν δεν σε φέρνουμε σε δύσκολη θέση, τι είναι αυτό το οποίο τελικά ξεχωρίζει τον Παναθηναϊκό από τα υπόλοιπα αθλητικά σωματεία της χώρας? Ναι, είναι το άλμα, όπως είπαμε πριν, είναι το extreme sport αυτό, η μετάβαση από Ολυμπιακό σε Παναθηναϊκό ή Παναθηναϊκό σε Ολυμπιακό. Ήταν πάλι μια απόφαση που πήρα πάρα πολύ συνειδητά. Όπως είπα σε προηγούμενη απάντηση, όταν είσαι στον Ολυμπιακό ή στον Παναθηναϊκό
και ο στόχος είναι ένας, πρωτάθλημα. Αντίστοιχα, τη σεζόν 14-15 που η ομάδα του Ολυμπιακού δεν πήραμε ούτε το κύπελλο ούτε το πρωτάθλημα, έγινε μια καθάριση στο τμήμα. Τότε παρουσιάστηκε η πρόταση του Παναθηναϊκού, όπου ο προπονητής ήταν ο Δημήτρης Ανδρεόπουλος, ο οποίος είναι μαζί με τον Δημήτρη Καζάζη, που είχα στον Ολυμπιακό και στην ΑΕΚ πιο πριν. Είναι δύο προπονητές οι οποίοι όπου και αν πάνε με εμπιστεύονται και πάντα με θέλουν στην ομάδα τους. Οπότε ήταν ο Δημήτρης Ανδρεόπουλος στον Παναθηναϊκό και με πήρε τηλέφωνο και μου έκανε την πρόταση. Ήταν το άλλο σημείο κλειδί για μένα, ότι πάω στον Παναθηναϊκό να πάρω την ομάδα στις πλάτες μου. Γιατί στον Ολυμπιακό ναι, με πρωταγωνιστούσα, είχα χρόνο συμμετοχής, αλλά στον Ολυμπιακό είχαμε ένα ρόστερ από 12-14 παίκτες, όπου όλοι ήταν εισάξιοι, υπήρχε πάρα πολύ rotation, μοιραζόμασταν πάρα πολύ. Στον Παναθηναϊκό πήγα να πάρω την ομάδα. Δηλαδή θα πάω βασικός πασαδόρος και δεύτερος αρχηγός πίσω από τον θρυλικό Σωτήρη Πανταλέων, έτσι, που μιλάμε, δεν είναι η ιστορία του Παναθηναϊκού, είναι ο Παναθηναϊκός. Είναι ο Παναθηναϊκός. Ο Δημήτρης Ανδρεόπουλος, ο Σωτήρης Πανταλέων είναι ο Παναθηναϊκός, μαζί με αρκετούς άλλους βέβαια. Οπότε πήγα εκεί να πάρω την ομάδα στις πλάτες μου. Ακολούθησαν 2 χρόνια δύσκολα, γι' αυτό και ήταν πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ καλά. Ο Παναθηναϊκός τότε δεν είχε τη δυναμική του Ολυμπιακού, κυρίως διοικητικά, οπότε αυτό είχε και αντίκτυπο μέσα στο αγωνιστικό πεδίο, αλλά η ομάδα ήθελε να πρωταγωνιστήσει. Την πρώτη μας χρονιά πήγαμε στο Final Four του κυπέλλου, είχαμε πάρει την 5η θέση στην Ελλάδα, το οποίο για τα δεδομένα ήταν κάτι το οποίο μέχρι εκεί μπορούσαμε. Και τη δεύτερη σεζόν χτίσαμε μια ομάδα πρωταθλητισμού, όπου η ομάδα το 16-17, η ομάδα εκείνη τη χρονιά έπαιζε και το καλύτερο βόλεϊ στην Ελλάδα, αλλά δυστυχώς έμεινε πίσω λόγω ενός σοβαρού τραυματισμού που είχα εγώ το Φεβρουάριο, όπου δεν μου επέτρεπε να κάνω προπονήσεις και έπαιζα μόνο στους αγώνες, και ενώ η ομάδα έδειχνε ότι μπορούσε να διεκδικήσει τότε το πρωτάθλημα, δυστυχώς, και επειδή δεν υπήρχε άλλος πασαδόρος τότε να καλύψει τη θέση μου, σκεφτείτε ότι για να προπονηθεί η ομάδα έμπαινε μέσα ο προπονητής ο Δημήτρης ο Ανδρεόπουλος για να κάνει τον πασαδόρο ώστε να κρατήσει η ομάδα τον ρυθμό. Και εγώ παρακολουθούσα τον πάγκο γιατί έκανα θεραπείες. Παρ' όλα αυτά άντεξε η ομάδα, πήγε μέχρι τα play-off, αλλά τα συνεχόμενα παιχνίδια δεν μας επέτρεψαν να διεκδικήσουμε και να αποκλείσουμε τον ΠΑΟΚ τότε. Ο ΠΑΟΚ με μεγάλους παίχτες τότε όπως ο Αμαράλ Ντάντε, παγκόσμια πρωταθλήματα με την Εθνική Βραζιλία, από τους θρύλους του παγκόσμιου βόλεϊ. Και τελικά κατακτήσαμε την τρίτη θέση. Δεν θα μιλήσω για διαφορές μεταξύ Ολυμπιακού και Παναθηναϊκού. Δεν θα πω ότι ο ένας είναι καλύτερος από τον άλλον. Είναι και οι δύο τεράστιοι σύλλογοι, ο καθένας με τη δική του ομορφιά. Με τα καλά του και τα κακά του βέβαια, έτσι. Αυτό που μου άρεσε ιδιαίτερα στον Παναθηναϊκό ήταν ότι ανεξάρτητα με το τι παιχνίδι παίζαμε, τι ώρα παίζαμε, με ποιον παίζαμε, με τη δυναμικότητα του αντιπάλου, το έχει ο Παναθηναϊκός ως σύλλογο αυτό, αγαπάει πολύ τα αερασιτεχνικά τμήματα, γιατί ξέρουν ότι έχουν πονέσει πάρα πολύ, οπότε τα στηρίζει. Είχε πάντα κόσμο το γήπεδο. Στον Ολυμπιακό δυστυχώς δεν το βλέπαμε αυτό, δηλαδή ομάδα που έπαιρνε τίτλους, έπαιζε τελικούς. Είχαμε φτάσει μια ανάσα από την τετράδα του Sev Cup, το αντίστοιχο Europa League, ας πούμε, το ποδόσφαιρο για να γνωρίζει, και δεν ανταποκρινόταν ο κόσμος στο κάλεσμα ούτε της διοίκησης ούτε των παιχτών. Παίζαμε με θρυλική ρώσικη ομάδα, ας πούμε, στον Ολυμπιακό για να περάσουμε στο Final Four του Sev Cup, και είχε το γήπεδο μέσα δυστυχώς 50 άτομο. Είναι ένα πράγμα το οποίο το ξέρουν και οι ίδιοι. Πλέον δεν ισχύει αυτό, ενώ έχει αλλάξει, έτσι. Μιλάω για εκείνες τις εποχές για να μην παρεξηγηθώ. Στον Παναθηναϊκό υπήρχε περισσότερη προσέλευση του κόσμου και περισσότερη στήριξη πραγματική, δηλαδή, μέσα στο γήπεδο για αυτή την ομάδα. Οπότε μόνο αυτή μπορώ να πω ότι είναι η διαφορά. Το οποίο, ξαναλέω, πλέον δεν υπάρχει, γιατί και στον Ολυμπιακό, στον Παναθηναϊκό γενικά βλέπουμε γεμάτα γήπεδα και στο βόλεϊ. Θα ήθελα να δω και στο πόλο, που είναι είμαι λάτρης των μη δημοφιλών αθλημάτων, όπως καταλαβαίνεις, γιατί είτε παίζεις ποδόσφαιρο, είτε μπάσκετ, είτε βόλεϊ, είτε πόλο, αθλητές παίζουν σε όλα. Οι αθλητές αγωνίζονται, κάνουν την προσπάθειά τους και θέλουν τη στήριξή τους. Είναι πολύ μεγάλη δύναμη ένας αθλητής να παίζει μέσα και να νιώθει τη στήριξη απ' έξω.
Είναι σημαντικό, Δεν ξέρω, κάλυψα. πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο αυτό το οποίο αναφέρεις και ουσιαστικά είναι και η χαρά του αθλητή να βλέπει γεμάτο γήπεδο. Πόσο μάλλον να το στηρίζει όχι μόνο η διοίκηση αλλά και ο φιλαθλός κόσμος. Παίρνεις δύναμη. Και κουράγιο και όλα. Κάποιοι μπορεί να παίρνουν και δύναμη ενώ όταν υπάρχει κόσμος ο οποίος μπορεί να τους γιουχάρει, να τους αποδοκιμάζει. Εννοείται, Έτσι, υπάρχει- δεν λέμε ρεαλιστικά συνθήματα, αλλά Υπάρχει και αυτή η κατηγορία των αθλητών που ουσιαστικά θέλει την ίντρικα. ο αθλητισμός θέλει την έντασή του. Εννοείται. Κάποιοι το αντέχουν αυτό, κάποιοι δεν το αντέχουν, κάποιοι το προτιμάνε, κάποιοι όχι. Αλλά η πλειοψηφία των αθλητών, και όταν μιλάμε για πρωταθλητισμό και σε μεγάλες ομάδες όπως ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός και η ΑΕΚ και ο ΠΑΟΚ, ζουνε για αυτά τα μάτς. Θέλουν να βλέπουν γεμάτα γήπεδο. Είτε τους επιδοκιμάζει είτε τους αποδοκιμάζει. Δεν είναι το ίδιο να παίζεις σε ένα άδειο γήπεδο, δηλαδή να πας στο γήπεδο του ΠΑΟΚ Sports Arena που χωράει 12.000 κόσμο και να έχει 100 άτομα. Δεν είναι το ίδιο. Δεν θα αποδώσεις το ίδιο. Εννοείται. Πολύ σωστό ό,τι λες. Αφήνουμε όμως λίγο το παρελθόν και πάμε στο σήμερα. Από εχθές Παρασκευή 10 Δεκάτου έως και αύριο Κυριακή 12 Δεκάτου διεξάγεται το δεύτερο ερέθινο βόλεϊ tournament ανδρών με τη συμμετοχή του πρωταθλητή Ελλάδος Παναθηναϊκού, του πάντα αξιόμαχου Φοίνικα Σύρου και του πάντα ανταγωνιστικού Όφη. Ποιο είναι το μήνυμά σου για το εν λόγω σπουδαίο τουρνό απετοσφαίρισης, το οποίο διεξάγεται για δεύτερη διαδοχική χρονιά στην πόλη μας στο Ρέθινο? Αυτή τη στιγμή που ζούμε τώρα είναι ένα άλλο όνειρο που γίνεται πραγματικότητα, γιατί πριν 3 χρόνια που επέστρεψα στο Ρέθινο και μαζί με όλη την ομάδα ανθρώπων που πριν 3 χρόνια είπαμε κάποια πράγματα στο να ανεβάσουμε το βόλεϊ του Ρεθύμνου, αγωνιζόμενοι στο τοπικό πρωτάθλημα τότε, σε μια ομάδα αντρικού η οποία προσπαθούσαμε να τη στήσουμε. Φτάνουμε 3 χρόνια μετά και σήμερα κιόλας παίζουμε με τον πρωταθλητή Παναθηναϊκό. Έτσι. Περηφάνεια, ικανοποίηση ότι σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα ένα πλάνο το οποίο έχουμε βγάλει πριν 3 χρόνια είμαστε μέσα σε αυτό το πλάνο και πολύ παραπάνω από ό,τι περιμέναμε. Είναι ένα τουρνουά το οποίο θέλουμε να γίνει θεσμός. Ξεκίνησε πέρσι με τη συμμετοχή πάλι πολύ μεγάλων ομάδων. Όταν ήμασταν στην Α2 εθνική κατηγορία, πάντα θέλουμε να φέρνουμε καλύτερες ομάδες και υψηλότερο επίπεδο ομάδες από εμάς, γιατί δυστυχώς δεν έχουμε τη δυνατότητα και εμείς εδώ να κάνουμε δυνατά φιλικά εντός Κρήτης. Είναι ένα τουρνουά το οποίο θέλουμε να γίνει θεσμός, όπως ξαναείπα, και θέλουμε κάθε χρόνο να το εξελίσσουμε βάζοντας κάτι παραπάνω. Το περσινό τουρνουά στέφθηκε με απόλυτη επιτυχία. Φέτος, μιας και είμαστε στην Pre-League και έχουμε και μια αρκετά ανταγωνιστική ομάδα με παίχτες μέσα, οι οποίοι περισσότεροι έχουν περάσει και από τα σαλόνια της Α1. Είχαμε την άνεση, να το πω, τη σιγουριά ότι μπορούμε να επικοινωνήσουμε με την ελίτ του ελληνικού βόλεϊ, με το υψηλότερο επίπεδο του ελληνικού βόλεϊ. Οπότε Παναθηναϊκός, πρωταθλητής Ελλάδος, Φοίνικα Σύρου, η πιο πετυχημένη επαρχιακή ομάδα τα τελευταία 15 χρόνια με τίτλους, έχοντας κατακτήσει και 2 League Cup, και ο Όφη, ο οποίος είναι το νέο, ας πούμε έτσι, δυνατό όνομα στην Α1 εθνική κατηγορία. Ξεχνάμε, ο Όφη πέρσι τερμάτισε μέσα στην δεξάδα του πρωταθλήματος, αγωνίζεται στα ευρωπαϊκά κύπελα φέτος, στο βαλκανικό κύπελο. Οπότε έχουμε 3 πάρα πολύ δυνατές ομάδες από τις καλές ομάδες της Α1 να έρθουν να παίξουν στο σπίτι μας, στην πόλη μας, και να έρθουν με χαρά. Και επίσης άλλες ομάδες οι οποίες δεν ήρθαν να θέλουν να συμμετάσχουν ήδη. Οπότε φέτος αυτό που θέλουμε να κάνουμε, θέλουμε ο κόσμος να ανταποκριθεί, θέλουμε να δει ποιο είναι το βόλεϊ, το πραγματικό, να δει το θέαμα που μπορεί να του προσφέρει, να έρθουν τα μικρά παιδιά στο γήπεδο και να γνωρίσουν και να έρθουν δίπλα σε μεγάλους παίκτες, να φωτογραφηθούν μαζί τους, να πάρουν αυτόγραφα και να ξαναζήσει το Μελίνα Μερκούρι φέτος και κάθε χρόνο μεγάλες στιγμές, όπως έχει χαρίσει και ο ΠΕΡ παλαιότερα με την αντρική και με τη γυναική ομάδα, όπως είχαν χαρίσει οι Cretan Kings, και όπως εύχομαι να χαρίσουμε και άλλες ομάδες στην πόλη μας και να χαρίζουμε με μεγαλύτερη συνέπεια, δηλαδή να μην είμαστε φωτοβολίδες, να ξέρουμε που φτάνει το χέρι μας και να το στηρίζουμε 100% χωρίς υπερβολές και χωρίς βιαστικές αποφάσεις και κινήσεις. Οπότε μόνο περήφανοι αισθανόμαστε για το ότι βρισκόμαστε σε αυτό το σημείο.
Χαιρόμαστε που ο κόσμος ανταποκρίθηκε και θέλουμε να ανταποκριθεί και σήμερα και αύριο στο κάλεσμά μας. Και αυτό που έχω να πω εγώ είναι ότι ελάτε στο γήπεδο, έστω και μία φορά, αυτοί που μας ξέρουν έρχονται. Αλλά κάνω κάλεσμα και σε εκείνους που δεν μας ξέρουν ή μπορεί να μην ξέρουν τι κάνουμε. Ελάτε και σας υπόσχομαι, όσο μπορώ να υποσχεθώ εδώ, ότι θα θέλετε να ξανάρθετε και δεύτερη. Αυτός είναι ο στόχος μας. Είμαστε τόσο σίγουροι για αυτό που θέλουμε να παρουσιάσουμε και αυτό που κάνουμε, όχι μόνο αγωνιστικά αλλά και έξω αγωνιστικά, που όποιος έρθει θα θέλει να ξανάρθει. Είναι τόσο αληθινό αυτό το οποίο μοιράζεις, ειδικά το τελευταίο, που εμείς από την εφημερίδα και το μέσο στον οποίο είμαστε, μόνο καλή επιτυχία στο έργο σας ευχόμαστε και να έχει διάρκεια που εφόσον υπάρχει ο στόχος και η θέληση από εσάς είναι δεδομένο. Ουσιαστικά το επόμενο ερώτημα θα έλεγα ότι το έχεις απαντήσει. Θα ήθελα μόνο να ρωτήσω αν το συγκεκριμένο τουρνουά το βλέπετε σαν ομάδα, ως ένα απλό στάδιο της προετοιμασίας ή κάτι μεγαλύτερο. Είναι το βασικό στάδιο της προετοιμασίας μας. Εντάξει, εννοείται ότι ο στόχος μας δεν είναι να κερδίσουμε αυτές τις ομάδες. Ο στόχος μας είναι να ανταγωνιστούμε αυτό το επίπεδο, να κάνουμε δυνατά φιλικά, να δούμε το επίπεδο που βρίσκεται η ομάδα μας. Σαφώς θα υπάρχουν όμως, θα είμαστε αρκετά ανταγωνιστικοί. Αυτό θέλουμε να είμαστε. Γιατί πάντα το να παίζεις με καλύτερους, καλύτερο μπορεί να σε κάνει και εσένα. Δεν θέλουμε ομάδες υποδιέστερες από εμάς. Θέλουμε να τεστάρουμε τα όρια μας. Θέλουμε να ανακαλύψουμε καινούργια όρια και πάνω σε αυτό το δυνατό ξεκίνημα να μπορέσουμε να χτίσουμε όλη την υπόλοιπη χρονιά. Η ομάδα θα ακολουθήσει και την επόμενη εβδομάδα θα αγωνιστεί πάλι με δυνατές ομάδες της Α1 στην Αθήνα για φιλικά, ώστε να κάνουμε και την αποστολή μας εκτός Κρήτης, κυρίως για τους νέους παίκτες να έχουν εικόνα πως είναι μια αποστολή από την Κρήτη για εκτός έδρας παιχνίδι. Οπότε είναι το βασικό στάδιο και το βασικό τεστ να δούμε τι έχουμε κάνει μέχρι τώρα, πού πονάμε, τι μπορούμε να δουλέψουμε, να δούμε τη δυναμική της ομάδας, να δούμε τις ατέλειες, για να μπούμε όσο δυνατόν πιο έτοιμοι στην πρώτη αγωνιστική του πρωταθλήματος. Είμαστε μια ομάδα η οποία θέλουμε να είναι ανταγωνιστική στην κατηγορία. Ο στόχος είναι η παραμονή στην Pre-League, αλλά ξέρω ότι έχουμε ένα πολύ δυνατό σύνολο με παίχτες οι οποίοι και στόχους έχουν και όνειρα έχουν και καλύτεροι θέλουν να γίνουν, παίχτες έμπειρους που έχουν παίξει αυτές τις κατηγορίες και παραπάνω για την Α1, και θέλουμε να είμαστε μια ομάδα η οποία αν παίξει το 100% των δυνατοτήτων της θα μπορέσει να κερδίσει το φαβορί, μπορεί να είναι ο Ηρακλής ή ο Άρης, αλλά θα είμαστε και μια ομάδα η οποία αν δεν παίξει αυτό το 100% μπορεί να χάσει και από τον εισαγωγικά τελευταίος, όποιος και αν είναι αυτό, ή την πιο αδύναμη ομάδα της κατηγορίας. Οπότε στόχος είναι η είσοδος στα play-off. Οκ. Οπότε, σαν εισαγωγικά όσα μου είπες, να αναφέρουμε μόνο ότι το πρώτο σερβίς στη Premier League γίνεται στις αρχές του Νοεμβρίου και πιο συγκεκριμένα στην 1η του Νοέμβρη, με αντίπαλο τον Ηφαιστό, πάλι εντός έδρας, και ουσιαστικά με βάση όλα όσα μας έχεις αναφέρει ήδη, ποιοι είναι οι βραχυπρόθεσμοι και ποιοι οι μακροπρόθεσμοι στόχοι της ομάδας είναι ουσιαστικά να μείνει στην κατηγορία και μετά όσο ψηλότερα γίνεται. Συμφωνείς? Βραχυπρόθεσμοι, όπως είπαμε, ναι, είναι η παραμονή στην κατηγορία, είναι μια καινούργια κατηγορία για εμάς, έτσι. Ασχετά αν μέσα η ομάδα έχει έμπειρους παίκτες που έχουν παίξει, σαν οργανισμό, σαν σύλλογο, σαν Ρέθυμνο, είναι μια πρωτόγνωρη εμπειρία, οπότε ξανά είπα, πάμε με χαμηλά το κεφάλι, αλλά το βλέμμα ψηλά, πάντα. Το κεφάλι είναι πάντα χαμηλά, ταπεινά, πάμε να δούμε, όπως ξαναείπα, επειδή είμαστε στην αφρόκρεμα αυτή τη στιγμή του ελληνικού βόλεϊ, θέλουμε να δείξουμε ένα πολύ καλό αγωνιστικό χαρακτήρα, όχι μόνο αγωνιστικό, αλλά και έξω αγωνιστικό. Και εννοώ ότι και έξω διοικητικά, δηλαδή οργανωτικά, να δούμε λίγο τι θέλει αυτή η κατηγορία, γιατί αυξάνονται οι απαιτήσεις, αυξάνονται τα budget, και να δούμε αν μπορούμε να ανταπεξέλθουμε. Και φυσικά το μακροπρόθεσμος στόχος είναι να ανέβει η ομάδα στην πρώτη κατηγορία. Δηλαδή θέλουμε τον Παναθηναϊκό και τον Ολυμπιακό να μην το καλούμε μόνο για φιλικά, θέλουμε να έρχονται εδώ και να ανταγωνιζόμαστε
για βαθμούς κανονικά. Οπότε θέλουμε να ξαναφέρουμε τον ΟΠΕΡ στα ψηλά σαλόνια, να κάνουμε αυτή την προσπάθεια, αλλά ξαναλέω το βασικότερο στόχος όλων είναι η σταθερότητα σε αυτό. Τώρα αυτό θα είναι στην Α1, θα είναι στην Pre-League, δεν ξέρω. Αυτό σίγουρα δεν μπορούμε να το κάνουμε μόνοι μας. Θέλει μια στήριξη και πλευρική, ας το πω, από την κοινωνία, από επιχειρηματίες, οικονομική στήριξη, και αυτό που μπορώ να υποσχεθώ εγώ είναι ότι όσο μέσα στην ομάδα υπάρχουν αυτή τη στιγμή άτομα και εξωαγωνιστικά αλλά και αγωνιστικά που γνωρίζουν το άθλημα, θέλουν να εξελιχθούν, θέλουν να το πάνε παραπάνω, όποιος θέλει να βοηθήσει την ομάδα δεν θα φύγει απογοητευμένος. Μόνο καλύτερα μπορούν να πάνε τα πράγματα, γιατί η ομάδα έχει μέσα άτομα τα οποία και αγαπάνε την ομάδα και έχουν γνώσει ο καθένας στο ρόλο του το τι θέλουμε να κάνουμε, και σίγουρα θα είναι μια εμπειρία πάρα πολύ ευχάριστη που θα αφήσει ένα πάρα πολύ θετικό αντίκτυπο και στο Ρέθυμνο ως κοινωνία, στο πολιτιστικό της κομμάτι, στην αθλητική κουλτούρα της πόλης, γιατί δυστυχώς η πόλη δεν έχει αθλητική κουλτούρα, και θέλουμε αυτό, να αφήσουμε ένα αποτύπωμα το οποίο θα είναι, όπως εμένα, όπως σου είπα και άλλα παιδιά, το 97 είδαμε κάτι και κάναμε όνειρα. Επειδή η σημερινή νεολαία και τα νέα παιδιά δυστυχώς μεγαλώνουν χωρίς όνειρα και δεν φταίνουν τα παιδιά, θέλουμε να είμαστε μια κατάσταση εκεί στον ΟΠΕΡ που αν μας δεις θα μπορέσεις να ονειρευτείς. Σας το εύχομαι πραγματικά μέσα από την καρδιά μου και ό,τι καλύτερο. Τώρα ας αφήσουμε λίγο τους στόχους της ομάδας και ας πάμε λίγο στους προσωπικούς στόχους. Ποιοι είναι οι στόχοι σου ενόψει της νέας αγωνιστικής χρονιάς, άμα μπορείς να μας πεις, εννοείται. Ο προσωπικός μου στόχος είναι ο στόχος του συλλόγου. Συμβαδίζουν αυτοί. Προσωπικά εγώ θέλω ό,τι εφόδια και ό,τι εμπειρίες έχω πάρει όλα αυτά τα χρόνια από την προσωπική μου καριέρα να τα βγάλω μέσα στο γήπεδο, να τα μοιραστώ με τους συμπαίκτες μου, να τα μοιραστώ με όσους θέλουν και να τα μοιραστώ, και να βγει ένα συνολικό αποτέλεσμα το οποίο, ξαναλέω, θα φέρει τους στόχους που προείπαμε πριν. Αυτό δεν έχω. Θέλω να ανέβει η ομάδα στην Α1, θέλω να είμαι μέρος αυτής της ομάδας, και μετά θα έχω ολοκληρώσει στο 101% παραπάνω από όσο περίμενα όλα αυτά τα όνειρα που έκανα μικρός. Όλο αυτό θέλω να έχουμε την υγεία μας όλοι, και εγώ και οι συμπαίκτες μου, ώστε να μπορούμε να το καταφέρουμε. Είναι πολύ όμορφο να ακούς κάποιον αθλητή ο οποίος δεν χρειάζεται να πεις κάτι, πραγματικά είναι δικό μου σχολείο αυτό, ο οποίος έχει καταφέρει τόσα πολλά πράγματα και σιγά σιγά βήμα-βήμα να μιλάει πρώτα για ομαδικούς στόχους και μετά για προσωπικούς. Είναι πραγματικά πολύ ξένο στα ελληνικά δεδομένα όλο αυτό. Όπως σου ξαναείπα, σου έφτασα σε ένα σημείο πριν 3 χρόνια όπου έκανα λίγο μια μίνι σύσκεψη με τον εαυτό μου και λέω τι κάνω. Ωραία, νιώθω καλυμμένος, δηλαδή προσωπικά την καριέρα μου την έκανα. Θέλω αυτό να το μοιραστώ. Αυτός είναι ο επόμενος στόχος. Δηλαδή, τα όνειρά μου 15 χρονών είπα ότι 3 πράγματα θέλω. Θέλω να αγωνιστώ στην Α1, θέλω να πάρω κάποιους τίτλους και θέλω να αγωνιστώ με την εθνική ομάδα. Αυτό. Θα μπορούσα να συνεχίσω και να έχω 1, 2, 3, 4, 5, δεν ξέρω τίτλους παραπάνω, αλλά έχω κατακτήσει 7 τίτλους με τις ομάδες μου, με τον Ολυμπιακό και με τον Φοίνικα Σύρου. Έχω αγωνιστεί στην εθνική ομάδα, θα μπορούσα να αγωνιστώ και περισσότερο, ναι, ίσως, αλλά ένιωθα ολοκληρωμένος. Ένιωθα από ένα σημείο και μετά το κάνω μηχανικά, δηλαδή ότι παίζω και ήθελα ένα καινούριο κίνητρο. Οπότε αυτό είναι το κίνητρό μου. Να μπορέσω τους προσωπικούς μου στόχους να τους μεταφέρω στην ομάδα και συλλογικά να προσφέρουμε όλοι μαζί στον τόπο μας, στο Ρέθυμνο, στον ΟΠΕΡ, εκεί που πρωτοξεκίνησαν όλα το 1997. Ρομαντικό, ναι, εντάξει. Κάθε επάγγελμα θέλει και λίγο ρομάτζο μέσα όμως. Μπορεί να είναι ένα extra boost, λίγο να το κάνεις λίγο καλύτερα. Εγώ θα πω ότι χωρίς ρομαντισμό δεν καταφέρνουμε και τίποτα. Έτσι είναι η πραγματικότητα. Δεν είναι απαραίτητη προϋπόθεση, αλλά χρειάζεται. Αν το βγάλεις σωστά είναι ένα extra boost. Τώρα μου έδωσε την κατάλληλη πάσα σχετικά με την εθνική ομάδα. Ως αθλητής είχε την ευκαιρία να αγωνιστεί με το εθνόσημο στο στήθος.
Υπήρξε η συγκεκριμένη στιγμή η κορυφαία και η μεγαλύτερη στιγμή στην πολύχρονη παρουσία σου στα σαλόνια της ελληνικής πετοσφαίρισης, και επίσης θα συμφωνούσες ότι για έναν αθλητή σε οποιοδήποτε άθλημα, μην το πάρεις αναγκαστικά στο κομμάτι της πετοσφαίρισης, είναι η μεγαλύτερη δικαίωση, το μεγαλύτερο επίτευγμα να φορέσει την φανέλα με το εθνόσημο? Μίλησέ μας γι' αυτό. Ναι, η πρώτη μου κλίση στην εθνική ομάδα ήταν ουσιαστικά, δεν θα πω δικαίωση, αλλά ήταν μια επιβράβευση στον εαυτό μου ότι ξέρεις τι, αυτό που το κάνεις καλά. Μάλλον το κάνεις καλά. Και τι πιο όμορφο να αγωνίζεσαι για την ίδια σου τη χώρα, έτσι. Αυτό ακούτε από όλους τους αθλητές, δηλαδή μπορεί να ακουστεί κλισέ η φράση, αλλά είναι όντως έτσι. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη τιμή από το να αγωνίζεσαι, να φοράς το εθνόσημο, να ξεκινάει ο αγώνας και λίγο πριν την έναρξη του να ακούς τον εθνικό ύμνο. Είναι πραγματικά ανατριχιαστικό και είναι εκείνη η στιγμή που λες χαλάλι ό,τι δυσκολία, ό,τι πόνο μπορεί να έχω περάσει μέσα από τον πρωταθλητισμό, μέσα από τις ώρες προπόνησης, μέσα από τις αποτυχίες. Είμαι εδώ. Είναι το ύψιστο για μένα, πάνω από κάθε τίτλο. Ακόμα και ένας αγώνας με την εθνική ομάδα θα τον αντάλλαζα με 10 τίτλους που μπορεί να είχα πάρει με τα σωματεία. Έτσι. Οπότε, ναι, είναι αυτό. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Είναι το μεγαλύτερο πράγμα που μπορεί να καταφέρει ένας αθλητής. Αυτό πιστεύω εγώ, ή τουλάχιστον η πλειοψηφία των αθλητών αυτό πιστεύει. Και δεν... είναι κάτι διαφορετικό. Είναι σαν να κάνεις ένα άλλο άθλημα. Έτσι θα το πω εγώ. Ό,τι στόχους και να έχεις προσωπικούς, εκεί αλλάζουν όλα. Ο στόχος είναι ένας. Παίζεις για την πατρίδα σου. Μην ακουστεί πολεμικό αυτό. Όχι, καθόλου. Αλλά πολεμικά τα βλέπουν όσοι είναι προσκολλημένοι. Εκεί, ναι, ο στόχος είναι ιερός. Δηλαδή, μπορεί να είσαι σε μια ομάδα και δεν ξέρω, να έχει τσακωθεί με ένα συμπαίκτη σου. Ξεχνιούνται όλα, πραγματικά. Γιατί υπάρχουν και αυτά μέσα στις εθνικές ομάδες. Δεν είναι όλα με λιγάλα. Όμως, όταν μπαίνει μες στο γύρο για στον εθνικό ύμνο, θα ξεχνάς όλα, πιστέψτε. Πραγματικά ό,τι αναφέρεις πάνω σε αυτό είναι μοναδικό. Έχουμε πει τόση ώρα για όνειρα, να δίνουμε όραμα στα μικρά παιδιά. Μεταξύ άλλων καθοδηγείς και προπονείς μικρά παιδιά μέσω των τμήματων υποδομών της ομάδας. Ποιο μήνυμα θα ήθελες να μεταδώσεις μέσω της συνέντευξής μας αυτής στα μικρά παιδιά τα οποία ασχολούνται με την πετοσφαίριση ειδικότερα ή και τον αθλητισμό γενικότερα, και αν μπορείς, τι θα τα συμβούλευες μέσα από τη συζήτησή μας αυτή, όχι μόνο γενικά, όχι ειδικότερα μόνο για τον αθλητισμό, αλλά και γενικότερα για τη ζωή τους? Επειδή μιλήσαμε πριν και για προσωπικούς στόχους, αλλά εστίασα στο αγωνιστικό, ο βασικός προσωπικός μου στόχος κατά την επιστροφή μου στην ομάδα είναι αυτός, έτσι, η προπονητική και τα παιδιά, το να ασχοληθώ στα παιδιά. Και όλες αυτές τις εμπειρίες και όλα αυτά τα μηνύματα που πήρα και εγώ και τα καλά και τα κακά που έζησα μέσα από την πορεία μου στον αθλητισμό, να μπορέσω να τα μεταδώσω στα μικρά παιδιά. Είναι ιερός αυτός ο σκοπός. Έχω την τιμή να είμαι υπεύθυνος των τμήματων της Ακαδημίας του συλλόγου μας και προπονητής σε κάποια τμήματα, προπονητής στο τμήμα Παγκορασίδων για των Κορασίδων. Και ένας λόγος που ήθελα να επιστρέψω και νωρίς, όπως ξαναείπα, είναι ότι αυτά που προσπαθώ να περάσω στην προπόνηση να έρχονται και μέσω της ομάδας να τα βλέπουν στον αγώνα, βλέποντας έναν αγώνα του αντρικού τμήματος ή του γυναικείου τμήματος. Έτσι. Οπότε θέλω τα παιδιά, γι' αυτό θέλω να φτάσουμε πάρα πολύ ψηλά. Γι' αυτό τώρα που έχουμε ομάδες όπως είναι ο Παναθηναϊκός, Εθνικά Σύρου, Όφη, του χρόνου μπορεί να είναι Ολυμπιακός, μπορεί να είναι η ΑΕΚ. Θέλουμε να φέρουμε σε επαφή τα μικρά παιδιά του συλλόγου με αυτά τα πρότυπα, με αθλητές. Αυτό που λέω στα παιδιά της Ακαδημίας είναι ότι δεν είστε παιδιά που πάνε βόλεϊ, είναι μια δραστηριότητα. Αυτό που σου λέω είναι ότι είστε αθλητές. Στη στιγμή που φοράτε το μπλουζάκι αυτής της ομάδας και οποιαδήποτε ομάδας που έχει ένα σήμα εδώ πέρα, είστε αθλητές. Θα φοράτε το μπλουζάκι, θα πηγαίνετε στο σχολείο και θα σας βλέπουν τα άλλα παιδιά τα οποία μπορεί να μην ασχολούνται με τον αθλητισμό, θα σας βλέπουν και θα σας θαυμάζουν. Γιατί το να είσαι αθλητής είναι κάτι ξεχωριστό. Και πρέπει να είμαι καλός αθλητής δεν σημαίνει ότι είμαι ένας καλός παίκτης. Ένας καλός αθλητής
πρέπει να συμπεριφέρεται σωστά, πρέπει να στηρίζει το διπλανό του, πρέπει όταν δεν είναι καλά να ζητάει στήριξη από το διπλανό του. Ο αθλητισμός είναι κάτι παραπάνω από το παίζω και κερδίζω. Δεν είναι παίζω και κερδίζω. Είναι συμπεριφέρομαι, είναι αγωνίζομαι, είναι διεκδικό. Διεκδικώ αυτό που μου αναλογεί, παίρνω αυτό που μου αξίζει στο τέλος και αν δεν το πάρω, σημαίνει ότι θα πρέπει να αγωνιστώ περισσότερο ή να αγωνιστώ καλύτερα με το συμπαίκτη μου ή να κάνω παραπάνω προπόνηση και αυτό θέλω να το κάνουν καθημερινά μέσω της προπόνησης. Θέλω να αγωνίζονται και να προσπαθούν να εξελιχθούν, θέλουμε να μην βάζουν όρια στον εαυτό τους, να μην λένε στον εαυτό τους ότι δεν μπορώ να το κάνω αυτό χωρίς καν να το προσπαθήσω, να το προσπαθήσεις και να το ξαναπροσπαθήσεις. Και όταν το προσπαθήσεις πραγματικά με όλη τη δύναμη θα δούμε αν όντως δεν μπορείς να το κάνεις ή όχι. Και αυτά τα πράγματα μόνο ο αθλητισμός θα προσφέρει, παιδιά. Δηλαδή δεν τα προσφέρει ούτε ο τουρισμός, δεν τα προσφέρει ούτε το καρναβάλι. Δεν θέλω να υποβαθμίσω βέβαια έτσι, γιατί ο καθένας είναι στο κομμάτι του, αλλά μόνο ο αθλητισμός μπορεί να προσφέρει αυτά τα πράγματα και δυστυχώς πολλοί το αποφεύγουν για αυτό το λόγο, επειδή ίσως είναι δύσκολο. Αλλά αν ήταν εύκολο δεν θα άξιζε, έτσι. Οπότε αυτός είναι ο μεγάλος στόχος, η δημιουργία μιας αθλητικής κουλτούρας μέσω του συλλόγου, η οποία θα τη μοιράσουμε εμείς στα παιδιά και τα παιδιά του συλλόγου στη συνέχεια θα τα μοιράσουν μέσα στα σχολεία τους, στο σπίτι τους, στην οικογένειά τους, με την κατάλληλη στήριξη βέβαια έτσι και των γονιών και του ίδιου του σπιτιού. Αυτό θέλουμε. Όσον αφορά τώρα αυτά τα οποία συζητάμε, εγώ αντιλαμβάνομαι έναν άνθρωπο και έναν αθλητή κυρίως, ο οποίος έχει αρκετές φιλοδοξίες, όνειρα. Έχεις σκεφτεί ποτέ να ασχοληθείς με την προπονητική με το τέλος της καριέρας σου? Σου έχει περάσει κάτι τέτοιο ποτέ από το μυαλό? Προφανώς, γι' αυτό και ξεκινάω να ασχοληθώ με την προπονητική. Το αυτό το κάνω για όλη μου τη ζωή, δεν το ξέρω. Αλλά θέλω να το ξεκινήσω εδώ. Δεν ξέρω τι προπονητής θέλω να γίνω, γιατί θέλω να τα δοκιμάσω όλα. Δεν ξέρω αν θέλω να κάνω μια καριέρα, δηλαδή να πάω σε μεγάλες ομάδες ή να γίνω προπονητής στην εθνική ομάδα, δεν το ξέρω. Αυτή τη στιγμή απολαμβάνω πραγματικά την προπονητική με τα παιδιά και με τα αγωνιστικά και με τα μη αγωνιστικά τμήματα του συλλόγου. Γιατί ακόμα μαθαίνω, είμαι πάρα πολύ άπειρος. Το ότι έχω 25 χρόνια καριέρας ως παίκτης δεν σημαίνει ότι είμαι καλός προπονητής. Είμαι ένας άπειρος προπονητής, ο οποίος όμως μαθαίνει καθημερινά τις προπονήσεις. Μαθαίνει από τα παιδιά, μαθαίνουν τα παιδιά από μένα, μαθαίνω από τους γονείς, μαθαίνω από τους συμπαίκτες μου, μαθαίνω από τον προπονητή μου, μαθαίνω από άλλους προπονητές και θα συνεχίζω να μαθαίνω. Απλά δεν μπορώ να φανταστώ τον Θάνο έξω από τα γήπεδα. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Σε 2 χρόνια δεν ξέρω, σε 5 χρόνια δεν ξέρω, σε 10 χρόνια δεν ξέρω. Αλλά η ζωή μου όλη είναι μέσα σε ένα γήπεδο, η ζωή μου όλη είναι μέσα στο βόλι και σίγουρα αυτό που θα κάνω θα είναι να είμαι στον αθλητισμό. Τώρα, αν θα είμαι ως προπονητής, αν θα είμαι σε κάποιο άλλο ρόλο αύριο μεθαύριο, δεν το γνωρίζω. Αλλά το να μείνω στον αθλητισμό δεν σημαίνει ότι όταν σταματήσω να αγωνίζομαι ως παίκτης θα είμαι προπονητής. Δεν είναι μόνο αυτό, υπάρχουν και άλλα πράγματα που μπορείς να κάνεις μέσω του αθλητισμού. Πραγματικά, εγώ προσωπικά σου εύχομαι ό,τι καλύτερο και σε οποιοδήποτε πόστο και να είσαι να ακολουθήσεις αυτό το οποίο από ό,τι καταλαβαίνω αγαπάς, όχι μόνο πάρα πολύ, τρελά μπορώ να πω. Δηλαδή αντιλαμβάνομαι τόση ώρα μέσα από την κουβέντα μας ότι πραγματικά ζεις κάθε λεπτό μέσα στο γήπεδο. Είτε είσαι με τα παιδιά, είτε είσαι με την ομάδα, είτε είσαι με τον προπονητή, είτε με τον οποιοδήποτε. Κλείνοντας, είναι γνωστό ότι η πόλη του Ρεθύμνου έχει ξεχωριστή θέση στην καρδιά σου, καθώς εδώ μεταξύ άλλων έκανες τα πρώτα σου αθλητικά βήματα όπως είπαμε. Θα ήθελα λοιπόν να στείλεις το μήνυμα το δικό σου μέσα από την εφημερίδα μας Ρέθυμνος στους πολίτες του Ρεθύμνου. Είτε έχει να κάνει με τον αθλητισμό, είτε με τη ζωή, είτε με το οτιδήποτε. Πάνω σε αυτό αφήνω το λόγο σε σένα, να κλείσεις όπως θέλεις. Να αγωνίζονται για αυτά που θέλουν να πετύχουν. Μέσα από την αποτυχία θα γίνουμε καλύτεροι. Όταν όλα είναι καλά δεν εξελισσόμαστε. Ίσα ίσα υπάρχει παγίδα του να επαναπαυτούμε. Οπότε
η ζωή καθημερινά έχει δυσκολίες. Από το πρωί που θα ξυπνήσουμε μέχρι το βράδυ που θα κοιμηθούμε, αντιμετωπίζουμε πολλά μικρά εμπόδια. Δηλαδή, καμία μέρα δεν είναι τέλεια. Στον αθλητισμό είναι ακριβώς το ίδιο. Δηλαδή, μια προπόνηση δεν υπάρχει τέλεια προπόνηση. Δεν υπάρχει το τέλειο άθλημα, δεν υπάρχει ο τέλειος προπονητής, δεν υπάρχει ο τέλειος παίκτης. Να μην σταματήσουμε λοιπόν να αγωνιζόμαστε, να προσπαθούμε για το καλύτερο, και ένα από τα πράγματα που είναι καρφωμένο στο μυαλό μου, είναι αποτυπωμένο σαν τατουάζ, ας πούμε, μέσα στο κεφάλι μου, είναι να προσπαθούμε πάντα να φτάσουμε εκεί που δεν μπορούμε. Το οποίο είναι μια φράση του Νίκου Καζαντζάκη, είναι ο οδηγός μου για τη ζωή, να ανακαλύπτουμε συνεχώς καινούργια όρια, γιατί αν δεν τα κυνηγάμε δεν θα δούμε πόση άλλη δύναμη έχει μέσα ο εαυτός μας σε οτιδήποτε κάνουμε, έτσι, σε οτιδήποτε κάνουμε. Είτε αυτό λέγεται αθλητισμός, είτε πάω στη δουλειά μου, σε ένα γραφείο ή είμαι στον δρόμο, σε οτιδήποτε. Ακόμα και σε μια παρέα να είμαστε με τους φίλους μας, να το εξαντλούμε, να το ζούμε και να το ζήσουμε όσο καλύτερα μπορούμε. Και φυσικά δεν μπορώ να μην κλείσω με το σλόγγαν μας, ελάτε μαζί μας, ελάτε δίπλα μας, όπως ξαναείπα, ελάτε στο γήπεδο, αυτοί που μας ξέρετε και αυτοί που δεν μας ξέρετε, για να πάμε όλοι μαζί το βόλεϊ μπροστά, αλλά κυρίως να πάμε το ρεύμα ψηλά, εντάξει, και με την αντρική και με τη γυναικεία ομάδα, η γυναικεία μας ομάδα, οπότε που μην ξεχνάμε, μπορεί να είμαστε σε ψηλότερη κατηγορία από τη γυναικεία ομάδα, αλλά είναι η γυναικεία μας ομάδα σταθερά, ανταγωνιστική και με κάποιες χρονιές πρωταγωνιστική στην Α2 εθνική κατηγορία. Πραγματικά εγώ το μόνο που έχω να πω κλείνοντας, ένα τεράστιο ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σου. Καλή επιτυχία στη νέα αγωνιστική χρονιά την οποία είναι μπροστά. Όλα τα καλύτερα. Πάνω απ' όλα υγεία, πολλές αγωνιστικές αλλά και μη αγωνιστικές επιτυχίες. Και πραγματικά ήταν ιδιαίτερη χαρά και τιμή που σε είχα δίπλα μου. Δηλαδή μέσα από τη συζήτησή μας πραγματικά όχι μόνο μας μετέφερες μηνύματα, αλλά και αναμνήσεις του παρελθόντος, αλλά μας δημιούργησες όνειρα, αυτό που ήθελες ουσιαστικά. Χαίρομαι πάρα πολύ και σας περιμένω και στο γήπεδο, γιατί δεν φτάνει μόνο να λέμε αυτά που θέλουμε, θέλουμε να έρθετε να τα δείτε. Εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ και εσένα, Νίκο, και την εφημερία. Να σε ευχηθώ και εγώ μια καλή σεζόν, και αθλητική και πολιτική, με ό,τι δελτία κάνατε, και εύχομαι πραγματικά να κάνετε, επειδή ζούμε σε μια εποχή όπου υπάρχει πάρα πολύ η δυσάρεστη είδηση, εύχομαι και στην εφημερίδα αλλά και σε όλα τα μέσα ενημέρωσης να γεμίζουμε με ευχάριστες ειδήσεις και συνεντεύξεις ή ομιλίες, συζητήσεις που έχουν ένα θετικό αντίκτυπο προς τα έξω. Να είσαι καλά και πάλι. Να είσαι καλά.